σας παιδιά, όπως θα θυμάστε είπαμε ότι σήμερα θα πάμε εκδρομή σε ένα μουσείο. Ένας παιδιά, μη σμπρώχνεστε. Καλημέρα, είστε το δημοτικό που είχε κλείσει για την ξενάγηση? Ναι. Ωραία, περάστε ευθεία. Παιδιά, εδώ βλέπουμε πύληνα μαγειρικά σκεύη από τον 6ο αιώνα. Και εδώ βλέπουμε μια πύληνη πλαγκώνα. Είναι μια πύληνη κούκλα και ήταν το αγαπημένο παιχνίδι των κοριτσιών. Αχ, αλήθεια! Και εδώ έχουμε μια πανοπλία των πολεμιστών. Ποιος είναι αυτός? Κι εγώ είμαι ο Άρης, θα είμαι ο ξεναγός σας. Για πάμε από εδώ. Ωραία! Ελάτε από εδώ για να βγάλουμε μια αναμνηστική φωτογραφία. Σας άρεσε η εκδρομή στο μουσείο, παιδιά? Κυρία! Ωραία, μπείτε τώρα στο σχολικό για να πάμε ξανά στο σχολείο. Ωραία λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε πολύ σύντομα. Γεια!